Ας ταξιδέψουμε παρέα μέσα στον χρόνο, στη μαγευτική πόλη της Θεσσαλονίκης. Μια πόλη γεμάτη ιστορία, πολιτισμούς και μεγάλες αλλαγές. Πάμε να δούμε πώς ήταν η πόλη μας σε διάφορες εποχές και πώς όλα αυτά συνδέονται με τη βιωσιμότητα. Πώς ξεκίνησαν όλα. Η Θεσσαλονίκη γεννήθηκε το 316 π.Χ. από τον Κάσανδρο, έναν σπουδαίο Μακεδόνο στρατηγό. Από τότε μέχρι σήμερα η πόλη έχει αλλάξει πολλές φορές μορφή. Τα κτίρια, οι δρόμοι, οι άνθρωποι, όλα προσαρμόστηκαν στις ανάγκες κάθε εποχής. Αλλά πώς συνδέεται αυτό με τη βιωσιμότητα? Εμείς ερευνήσαμε πως η πόλη μας μπορούσε να αναπτυχθεί με σεβασμό στο περιβάλλον και σύμφωνα με τους 17 στόχους βιώσιμης ανάπτυξης. Ρωμαϊκή εποχή, η Θεσσαλονίκη μεγαλώνει. Στη Ρωμαϊκή εποχή η Θεσσαλονίκη έγινε ένα μεγάλο εμπορικό κέντρο. Τα πρώτα σπίτια είχαν μακεδονικά στοιχεία φτιαγμένα από πέτρα, κεραμικά και ξύλο. Όμως οι Ρωμαίοι έφεραν νέα υλικά, όπως το σκυρόδεμα, και κατασκεύασαν τεράστια δημόσια κτίρια με καμάρες, στόλους και εντυπωσιακά ψηφιδωτά. Μπορεί να ακούγεται ωραίο, αλλά δεν ήταν όλα ροδινά. Ο πληθυσμός αυξήθηκε πολύ, προκαλώντας ρύπανση και ανισότητες. Έτσι, παρόλο που οι Ρωμαίοι έφεραν ανάπτυξη, δεν μπορούμε να πούμε ότι ακολούθησαν τους κανόνες της βιωσιμότητας. Βυζαντινή εποχή, πίστη και λειτουργικότητα. Όταν ο χριστιανισμός έφτασε στη Θεσσαλονίκη τον 4ο αιώνα, η πόλη γέμισε με εκκλησίες μοναδικής τέχνης. Οι γειτονιές ήταν ανοιχτές με τους ανθρώπους να μοιράζονται πόρους και να ζουν σαν μια μεγάλη κοινότητα. Τα σπίτια ήταν απλά και κατασκευασμένα από τοπικά υλικά, ενώ υπήρχε η έννοια της ανακύκλωσης και της κυκλικής οικονομίας. Έτσι, βλέπουμε πως οι Βυζαντινοί, χωρίς να το ξέρουν, εφάρμοζαν αρκετές πρακτικές βιωσιμότητας. Οθωμανική περίοδος. Μια πόλη με πολλές επιρροές. Όταν η Θεσσαλονίκη έγινε μέρος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η αρχιτεκτονική της άλλαξε πολύ. Χτίστηκαν τζαμιά, λουτρά και αγορές. Η πόλη έγινε πιο πολυπολιτισμική, κάτι που είναι σίγουρα θετικό. Ωστόσο, υπήρχαν κοινωνικές ανισότητες και προβλήματα υποδομών. Αυτό σημαίνει ότι ενώ υπήρξε πολιτισμικός πλούτος, η βιώσιμη ανάπτυξη δεν ήταν πάντα προτεραιότητα. Νεοκλασική εποχή, μια κομψή πόλη. Μετά το 1912, όταν η Θεσσαλονίκη έγινε μέρος της Ελλάδας, ξεκίνησε ο εξυγχρονισμός της. Νεοκλασικά κτίρια με όμορφες προσώψεις έκαναν την πόλη πιο κομψή. Όμως υπήρχαν και δυσκολίες. Η πυκνή δόμηση και τα υλικά κατασκευής συνέβαλαν στη μεγάλη φωτιά του 1917, που κατέστρεψε μεγάλο μέρος της πόλης. Η σύγχρονη Θεσσαλονίκη, πάλι για βιωσιμότητα. Σήμερα η πόλη μας προσπαθεί να γίνει πιο βιώσιμη. Υπάρχουν έργα για μείωση των ρήπων, ανάπτυξη πράσινων χώρων και κοινωνική συνοχή. Ωστόσο, έχουμε ακόμα προκλήσεις: απορρίμματα, ενεργειακή κατανάλωση και ατμοσφαιρική ρύπανση. Επίσης, η φτώχεια και οι κοινωνικές ανισότητες είναι θέματα που πρέπει να λύσουμε. Το μέλλον της Θεσσαλονίκης μέσα από τη βιώσιμη ανάπτυξη. Έχετε ποτέ σκεφτεί πώς θα είναι η πόλη μας σε 20, 30 ή ακόμα και 50 χρόνια? Θα είναι πιο πράσινη, πιο καθαρή, πιο δίκαιη για όλους? Αυτό είναι στο χέρι μας. Τι είναι η βιώσιμη ανάπτυξη? Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Η βιώσιμη ανάπτυξη σημαίνει να ζούμε καλύτερα σήμερα, χωρίς να καταστρέφουμε το μέλλον των επόμενων γενεών. Ο ΟΗΕ έχει ορίσει 17 στόχους που μπορούν να μας βοηθήσουν να πετύχουμε αυτή την ισορροπία. Και ξέρετε κάτι? Η Θεσσαλονίκη έχει ήδη αρχίσει να αλλάζει, ακολουθώντας αυτούς τους στόχους. Τα σχολεία του αύριο. Στην εικόνα που σχεδιάσαμε βλέπουμε το σχολείο μας, το πρώτο πειραματικό δημοτικό σχολείο Θεσσαλονίκης στο μέλλον. Φανταστείτε τα σχολεία σας με ηλιακά πάνελ στη στέγη, με αίθουσες που εξοικονομούν ενέργεια και κήπους όπου καλλιεργείτε τα δικά σας λαχανικά.
Στη τάξη δεν θα πετάμε χαρτιά άσκοπα, αλλά θα χρησιμοποιούμε ψηφιακές σημειώσεις και συστήματα ανακύκλωσης. Δεν είναι υπέροχο? Τα σπίτια του μέλλοντος. Φανταστείτε ότι το σπίτι σας λειτουργεί σχεδόν αυτόνομα. Συλλέγει το νερό της βροχής για να ποτίζει τα φυτά. Έχει έξυπνες λάμπες που σβήνουν μόνες τους όταν δεν χρειάζονται και χρησιμοποιεί ενέργεια από τον ήλιο. Με τέτοια σπίτια μπορούμε να μειώσουμε το κόστος και να προστατεύσουμε τον πλανήτη ταυτόχρονα. Νοσοκομεία που σώνουν ζωές και τον πλανήτη μας. Στην εικόνα που βλέπουμε, σχεδιάσουμε το νοσοκομείο ΑΣΥΕΠΑ της Θεσσαλονίκης, το οποίο βρίσκεται σε απόσταση μόλις 500 μέτρων από το σχολείο μας. Σκεφτείτε ένα νοσοκομείο που δεν σπαταλά ενέργεια και νερό, αλλά αντίθετα χρησιμοποιεί ανανεώσιμες πηγές. Τα υλικά που χρησιμοποιούνται είναι φιλικά προς το περιβάλλον και τα απόβλητα ανακυκλώνονται. Έτσι προστατεύουμε και τη δημόσια υγεία και τη φύση μας. Οι στόχοι της βιώσιμης ανάπτυξης στις μετακινήσεις. Η βιώσιμη μεταφορά είναι απαραίτητη για μια πόλη με χαμηλό άνθρακα. Η χρήση ηλεκτρικών τρένων, η προώθηση της πεζοπορίας και της ποδηλασίας, η βελτίωση του δικτύου δημόσιων μεταφορών, η υιοθέτηση έξυπνων συστημάτων διαχείρισης της κυκλοφορίας και η προώθηση της κοινής χρήσης αυτοκινήτων θα συμβάλλουν στη μείωση των εκπομπών αερίων θερμοκηπίου και στη βελτίωση της ποιότητας ζωής των πολιτών. Πάρκα, ο πράσινος παράδοσος της πόλης. Σας έχει τύχει ποτέ να περπατάτε στη γειτονιά σας και να βλέπετε μόνο τσιμέντο? Ας το αλλάξουμε. Τα πάρκα του αύριο θα είναι γεμάτα δέντρα, φυτά, ακόμα και λαχανόκηπους. Μπορούμε να δημιουργήσουμε χώρους όπου η φύση και η πόλη θα συνυπάρχουν αρμονικά. Στην εικόνα βλέπουμε τα πάρκα του μέλλοντος, όπως τα σχεδιάσαμε σύμφωνα με τους 17 στόχους της βιώσιμης ανάπτυξης. Οι μεγαλύτερες προκλήσεις. Τι μπορούμε να κάνουμε? Φυσικά δεν είναι όλα εύκολα. Χρειάζονται χρήματα, νέες τεχνολογίες και νόμοι που θα στηρίζουν αυτές τις αλλαγές. Όμως ξέρετε ποιος μπορεί να κάνει αυτή τη διαφορά? Εμείς και εσείς. Συμμετέχετε σε περιβαλλοντικές δράσεις στο σχολείο σας. Ανακυκλώστε και προσπαθήστε να μειώσετε τη σπατάλη. Συζητήστε με την οικογένειά σας για το πώς μπορείτε να κάνετε το σπίτι σας πιο φιλικό προς το περιβάλλον. Συμπέρασμα. Το μέλλον είναι στα χέρια μας. Η Θεσσαλονίκη έχει όλες τις προϋποθέσεις να γίνει μια πόλη πρότυπο στη βιώσιμη ανάπτυξη. Όλο αυτό δεν θα γίνει μόνο του. Χρειάζεται τη δική μας δράση, τη δική μας φωνή, τη δική μας συμμετοχή. Εμείς είμαστε η επόμενη γενιά. Μπορούμε να ονειρευτούμε μια καλύτερη πόλη και να τη χτίσουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ και ελπίζουμε να συνεργαστούμε για ένα πιο πράσινο και βιώσιμο μέλλον.